ασθενοφόρο παραλαμβάνει τραυματία. Από γυαλιά ήρθαν. Και έρχεται πόδια στο κεφάλι. Εντάξει. Λίγα λεπτά πριν το φορτηγό έχει διαλύσει τις μπάρες στην Εθνική Οδό περνώντας το αντίθετο ρεύμα και έχει μετατρέψει σε άμορφη μάζα σιδερικών ένα ταξί. Ο οδηγός του φορτηγού, ο οδηγός του ταξί και η επιβάτηδα βγαίνουν έξω με γρατζουνιές. Δεν έβλεπα στα 5 μέτρα, λέει στον Αλφα ο οδηγός του φορτηγού. Σε εκείνο το σημείο είναι η ώρα τέτοια η οποία σε στραβώνει ο ήλιος, δηλαδή δεν έβλεπα ούτε στα 5 μέτρα. Λοιπόν, ξαφνικά βλέπω ότι μπροστά μου μέσα στη λωρίδα είναι σταματημένο ένα αυτοκίνητο, ένα τράκτορας με τα αλάρμ, το οποίο είχε ανεπλακεί από ό,τι έμαθα εκ των υστέρων σε ένα άλλο ατύχημα. Έκανα τον ελιγμό αριστερά, με έσπρωξε η ρεμούλκα πάνω στα κυκλειδώματα, με αποτέλεσμα εγώ με το αυτοκίνητο και το μπροστινό μέρος της ρεμούλκας πέρασα στο άλλο ρεύμα και ευτύχημα είναι ότι δεν ανέβαινε και κάποιο αυτοκίνητο, τον έβαλα από κάτω. Το ταξί δεν το είδα καθόλου, το είδα όταν κατέβηκα από το αυτοκίνητο, δεν ξέρω από πού ήρθε. Δεν το είδα καθόλου. Δηλαδή το είδα το αυτοκίνητο, είδα τους ανθρώπους. Μετά όταν... Μετά, ναι, αλλά από πού ήρθε και πώς βρέθηκε εκεί δεν ξέρω. Τι ώρα τότε τα βλέπατε εκεί την ώρα που κατεβαίνατε το Σκαραμαγκά με πώς... Μα αν, με 30 χιλιόμετρα, ειδικά το όργανο 27 χιλιόμετρα έγραφε ο ταχογράφος. Δεν είχα παραπάνω από 30 χιλιόμετρα σε καμία περίπτωση. Αυτό που πρέπει να κάνει ο οδηγός όταν τυφλωθεί από τον ήλιο είναι καταρχήν να φοράει γυαλιά ηλίου και δεύτερον να κατεβάσει το σκιάδιο για να μπορέσει να οδηγεί με ασφαλεία. Το φορτηγό του ήταν παλιό αλλά σε καλή κατάσταση, υποστηρίζει ο οδηγός. Σε ένα μεγάλο βαθμό φταίνε οι καταστάσεις όπως έχουν οδηγηθεί οι μεταφορές οι οποίες κυκλοφορούν όλα τα έμπια στους δρόμους. Αλλά από την άλλη είμαστε εκεί. Με πλημελή έλεγχο. Βέβαια στην περίπτωση τη δική μου που μπορώ να πω είναι ότι ήταν ίσως η κακιά στιγμή.